Γεια σας, λέγομαι Ανδρέας Βουτσινάς, είμαι τεχνολόγος, ηλεκτρολόγος, μηχανικός, εκπαιδευτικός στη δευτεροβάθμια και είμαστε εδώ για να δούμε το νόμο του Φαραντέι για την ηλεκτρομαγνητική απαγωγή. Να θυμηθούμε λίγο τη θεωρία. Η ηλεκτρομαγνητική απαγωγή ονομάζεται η εμφάνιση ηλεκτρισμού εξαιτίας της μεταβολής του μαγνητικού πεδίου. Είναι ένα φαινόμενο στο οποίο αναπτύσσεται διαφορά δυναμικού στα άκρα ενός αγωγού όταν μεταβάλλεται η μαγνητική ροή που διέρχεται από την επιφάνεια που ο συγκεκριμένος αγωγός ορίζει. Αυτή η διαταραχή του μαγνητικού πεδίου προκαλεί και το ηλεκτρικό ρεύμα στον αγωγό. Έχουμε δηλαδή παρουσία ηλεκτρικού ρεύματος στον αγωγό χάρη της μεταβολής, της αυξομοίωσης της μαγνητικής ροής του πεδίου που διέρχεται μέσα από τον αγωγό. Πάμε να δούμε μία διαδραστική προσομοίωση FET στην οποία θα χειριστούμε όλα τα στοιχεία και θα δούμε τις μεταβολές. Περνάμε λοιπόν στο περιβάλλον της προσομοίωσης. Βλέπουμε ότι έχουμε ένα όργανο, ένα γαλβανόμετρο που μας δείχνει αν υπάρχει ρεύμα στο κύκλωμα. Όπως βλέπουμε, ένα κλειστό κύκλωμα, ο λαμπτήρας, το ποινίο, η αγωγή και το όργανο. Το όργανο μας δείχνει αν έχουμε φορά ρεύματος θετική ή φορά ρεύματος αρνητική. Παρατηρούμε ότι στο περιβάλλον υπάρχει ένας μαγνήτης, τον οποίο μπορώ εγώ να τον μετακινήσω. Μπορώ και να του αλλάξω βέβαια και την πολικότητα με αυτό εδώ το κουμπί. Μπορώ να εμφανίσω και το μαγνητικό πεδίο που υπάρχει σταθερά γύρω από τον μαγνήτη. Για λόγους ευκολίας τώρα, για να μπορούμε να δούμε και να προσέξουμε τι γίνεται καλύτερα, αφαιρούμε το μαγνητικό πεδίο και θα το ξαναφέρουμε πάλι σε λίγο. Παίρνοντας το μαγνήτη, αν τον μετακινήσω κοντά με πολύ σιγανή ταχύτητα, παρατηρώ ότι στο όργανο δεν έχω μεταβολές. Πολύ μικρές μεταβολές, αμεληταίες. Απομακρύνοντας το μαγνήτη, θα προκαλέσω μία βίαιη αλλαγή του μαγνητικού πεδίου, το εμφανίζω, θα φέρω μαγνητική ροή, να δημιουργήσω μια αυξομοίωση της μαγνητικής ροής μέσα από τις σπήρες του ποινίου. Παρατηρούμε τότε το όργανο να δίνει τιμές. Για παράδειγμα, όταν ο μαγνήτης πλησιάζει και εισέρχεται, έχω αρνητική φορά ρεύματος. Όταν εξέρχεται, έχω θετική φορά του ρεύματος. Όταν σταματάει, δεν υπάρχει ρεύμα στο κύκλωμα. Αυτό μου δείχνει ότι μόνο η μεταβολή, η αύξηση ή η μείωση του μαγνητικού πεδίου μου δημιουργεί κυκλοφορία ρεύματος στον αγωγό. Όταν ο μαγνήτης είναι σταθερός, δεν έχω ρεύμα στον αγωγό. Επίσης αλλάζει η φορά όταν ο μαγνήτης πλησιάζει και εισέρχεται. Το ρεύμα έχει αρνητική φορά. Όταν εξέρχεται, αλλάζει η φορά του μαγνητικού πεδίου και βάσει του νόμου του Λέντζ έχω θετική φορά του ρεύματος. Αλλάζει και η φορά του ρεύματος. Μπορώ να αλλάξω βέβαια και την πολικότητα του μαγνήτη, οπότε βλέπω θα έχω το αντίθετο αποτέλεσμα. Όταν εισέλθει ο μαγνήτης, το ρεύμα δεν θα είναι αρνητικό, θα είναι θετικό. Όταν εξέλθει, θα είναι αρνητικό. Το αντίθετο από ό,τι συνέβαινε προηγουμένως. Τώρα, μπορώ να το κάνω το ίδιο πείραμα, δοκιμάζοντας το ρόλο που έχουν οι σπήρες σε αυτό το πείραμα, την προσομοίωση στην προκειμένη περίπτωση. Όταν οι σπήρες είναι λιγότερες, το ρεύμα που επάγεται είναι μικρότερο. Βλέπουμε ότι οι μικρότερες σπήρες έχουν μικρότερη επίδραση στην παραγωγή του ηλεκτρικού ρεύματος. Όταν οι σπήρες είναι περισσότερες, παράγεται περισσότερο ρεύμα. Όσο αυξάνονται οι σπήρες, αυξάνεται και το ρεύμα που κυκλοφορεί μέσα στον αγωγό. Αυτά λοιπόν είχαμε να πούμε για σήμερα. Αν υπάρχουν ερωτήσεις, μπορείτε να απευθυνθείτε στο email μου. Καλή συνέχεια.